τα διάφορα άλλα κόμματα. Επιτρέψτε μου να πω κάτι στους τηλεθεατές. Θα θυμάστε ενδεχομένως από την αρχή που σας είπα ότι το μυστικό, αν μπορώ να το πω, της δημοσκόπησης είναι ότι το 1/3 περίπου του εκλογικού σώματος δείχνει ικανοποιημένο από την κυβέρνηση. Από τις επιλογές της, ότι βγαίνουν από την κρίση και όλα αυτά. Αθροίσει το 24,5% που παίρνει η Νέα Δημοκρατία και το 6% που παίρνει η ΕΛΙΑ είναι ακριβώς 31%. Πώς 31%? Νομίζω ότι δεν είναι το σωστό άθροισμα, κύριε Πρετεντέρη. Μου επιτρέπετε? Παρακαλώ. Λοιπόν, εάν αθροίσετε το ποσοστό της ΕΛΙΑς, της Δημοκρατικής Αριστεράς και του Ποταμιού, που είναι όμορες δυνάμεις και που είναι η κεντροαριστερά, που όπου κατεβαίνει ενωμένη είναι πλειοψηφία, θα είχαμε έναν τρίτο πόλο, ο οποίος θα καθόριζε τις εξελίξεις. Σωστό. Και αυτό είναι το αίτημα που θέτουμε σαν ΕΛΙΑ. Τι λέτε? Και η δική μου σωστή είναι. Ναι, σωστή είναι. Ασφαλώς. Αυτό είναι για μας τους κεντροαριστερούς τουλάχιστον, αυτό είναι το μεγάλο ζητούμενο. Και όλος αυτός ο κατακαιρματισμός, ο οποίος υπηρετεί προσωπικές στρατηγικές, υποβαθμίζει και εμποδίζει την κεντροαριστερά να εκφραστεί πολιτικά με τη δύναμη που της αξίζει και που έχει στην κοινωνία. Πάντως είναι σωστό ότι αν κατεβαίνανε μαζί θα δεν Με συγχωρείτε, αυτό είναι το αίτημα. Όπου και να γυρίσεις, αυτό είναι το αίτημα. Στην πολιτική μου επιτρέπετε, αυτό είναι για την κεντροαριστερά. Αυτό δεν είναι για εσάς. Αυτό το τελευταίο. Θέλει να. Ανοίγει μια κάποια αξία. Ένα λεπτό. Συγγνώμη, ναι, παρακαλώ. Στην πολιτική, κοιτάξτε, δεν είναι να θέσεις δυνάμεις και φτιάξουν ένα. Και πεις, ΝΑΤΟ. Το θέμα είναι αν μπορούν. Γιατί στον δικηγορικό σύλλογο πώς μπορέσαμε. Γιατί δεν στο τεχνικό επιμελητήριο πώς μπορέσαμε. Στις περιφέρειες πώς μπορούμε. Στο Σοσιαλιστικό Κόμμα πώς μπορούμε, κύριε Χατζησοκράτη. Είναι άλλα τα ζητήματα αυτά. Το αν είναι ένα στην κυβέρνηση. Αν θέλετε να βρίσκετε διαφορές, θα βρίσκετε. Κύριε Καψί. Αν δεν θέλετε να συνεργαστούμε, δεν θα συνεργαστούμε. Να πω μια φράση και εγώ να πω. Λέω λοιπόν, είναι άλλο πράγμα αυτό. Άλλο πράγμα να λες ότι θα κατέβω με ένα κόμμα το οποίο βρίσκεται στην κυβέρνηση και εγώ είμαι στην αντιπολίτευση. Δεν γίνεται, θα τρελάνουμε τον κόσμο. Ας μην τον τρελάνουμε, αφού τελειώσει αυτό, θα έχουμε τη δυνατότητα. Εμείς είπαμε, θα λάβουμε πρωτοβουλία. Θα λάβουμε πρωτοβουλία, να δούμε τι γίνεται. Χρειάζεται μια ειδική εκπομπή αυτό. Είναι κακό, γι' αυτό λέω εγώ, είναι κακό να παίρνεις τις αποφάσεις σου πολύ νωρίς. Πρέπει να περιμένεις να διαμορφώνουν τα πράγματα. Νομίζω η Δημάρ πήρε μια απόφαση εσπευσμένη το Δεκέμβριο, εγκλωβίστηκε σε αυτήν. Όχι. Άλλαξε η κατάσταση το μεταξύ. Κοιτάξτε, άλλαξαν τα πράγματα. το ποτάμι, εννοείται. Άλλαξαν τα δεδομένα. Προσέξτε. Αλλά αυτό δεν είναι εκεί το ζήτημα. Μου λένε, στην πολιτική υπάρχει μια μεγάλη συμβουλή. Ποτέ μην αποφασίζεις πριν γνωρίζεις όλα τα δεδομένα. Σωστό, αλλά όταν διαμορφώνει τα δεδομένα, στην πολιτική πρέπει να μπαίνεις και να λες πώς. Κύριε Βασιλόπουλε, θα πείτε. Αλλά στην πολιτική πρέπει να ξέρεις πώς είναι και να οδηγείς μερικά πράγματα. Λαμβάνοντας υπόψη την κατάσταση. Σας είπα εγώ. Η μεν από τη μία πλευρά στην κυβέρνηση και άλλη στην αντιπολίτευση θα τρελαίναμε τον κόσμο. Δεν θέλαμε να το κάνουμε. Ένα χρονικό διάστημα μαζί στην κυβέρνηση. Ναι, γιατί δεν Να κάνουμε μια παρατήρηση μόνο.